καλησπέρα. Είμαστε στη θάλασσα. Καλησπέρα, βέβαιως. Θάλασσα. Και με ποιο σκάφος. Είμαστε λοιπόν με το 616, το Aegean. Ένα μοντέλο το οποίο το παράγω εδώ και 15 χρόνια περίπου και ίσως και λίγο παραπάνω. Έχοντας κάνει κάποιες μικρές βελτιώσεις κατά καιρούς, αλλά δεν θέλω να κάνω και τίποτε περισσότερο. Δηλαδή είναι σε μια τέτοια μορφή και σε μια τέτοια κατάσταση το σκάφος στημένο έτσι που δεν θέλει κάτι περισσότερο. Είναι ένα σκάφος το οποίο βασίζεται και πατάει πάνω σε βαθιά γάστρα. Είναι στενό, είναι ένα σκάφος, εγώ το λέω λίγο καταδρομικό, ας πούμε, μου αρέσει αυτή η έννοια, γιατί έτσι και εμείς πιο νεολαίοι καταδρομής, καπαλάγαμε τα σκάφη, τρέχαμε σε όλα τα νησιά, σε όλες τις ακτογραμμές και κάναμε ψαροντούφεκο. Και πάντα η έννοια μας ήταν να μπούμε σε κάποιο σκάφος το οποίο να πηγαίνει σε καιρό. Δεν μας ένοιαζαν τα μποφόρ, το νούμερο, το τι έλεγε η Έμι δεν μας ένοιαζε, ήταν τόσο πολύ η μανία μας έτσι και το πάθος μας που πηγαίναμε με κάθε καιρό. Λοιπόν, και έτσι γεννήθηκε και η ανάγκη μου όταν κατασκεύασα και σχεδίασα κάποιο σκάφος, ας πούμε, μεγαλύτερο του 444 κτλ. Να είναι ένα σκάφος καταδρομικό, πολεμικό, να βγαίνει σε καιρό και να έχει και πάρα πολλούς χώρους. Αυτή ήταν η ιδέα και η φιλοσοφία που σχεδιάστηκε αυτό το σκάφος. Το έχεις δημιουργήσει και να απευθύνεται να είναι πιο πολύ φιλικό στον ψαροτούφεκα. Οι χώροι του δηλαδή είναι περισσότερο στη λογική του ψαροτούφεκου, έτσι. Έτσι ακριβώς. Κοίταξε, όταν σχεδιάστηκε... Έρχεται και στο ψάρεμα. Ναι, και όχι μόνο. Γιατί, ναι, αρχικά σχεδιάστηκε, ας πούμε, με μόνη σκέψη τι θα βολέψει πάρα πολύ το ψαροτούφεκα. Πώς πρέπει να είναι στημένο 100% ένα σκάφος, ας πούμε, για τους ψαροτούφεκάδες. Όπως ξεκίνησε και το μικρό, έτσι έγινε μετά και το μεγαλύτερο. Πάντα στην ίδια φιλοσοφία. Το ότι αυτό το σκάφος με τους χώρους που έχει, με τα μακριά ταμπούκια που χωράνε τα μεγάλα τα καλάμια και τους υπόλοιπους χώρους που μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε για ζωντανιέρες είτε για ψυγεία ενσωματωμένα από κάτω κτλ. Σαφώς κάνει και για τους καλαμάδες. Ναι. Αλλά επίσης πάλι κάνει και για όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Εγώ έτσι το κρίνω. Τα σκάφη που είναι για τον υπόλοιπο κόσμο, ας πούμε, δηλαδή τα πιο weekend σκαφάκια, ας πούμε, που είναι για την εκδρομούλα, τη βόλτα, το μπάνιο κτλ., ας πούμε, και δεν προσφέρουν τους χώρους που χρειαζόμασταν εμείς, δεν μας κάνανε. Ενώ αυτό κάνει και για τον υπόλοιπο κόσμο. Άρα την πιάνει όλη την γκάμα, ας πούμε, των χομπίστων που θέλουν να χρησιμοποιήσουν ένα σκάφος. Ένα ευρύχωρο σκάφος, εγώ πω. Έχει σαν όχι. Το ευρύχωρο, ναι. Μου είναι άνετο, έτσι, γιατί κακά τα ψέματα κάναμε και κάποια πράγματα μέσα στη θάλασσα, πήγαινα μπροστά πίσω. Ναι, εντάξει, ένα εξάμετρο σκάφος σαφώς πρέπει να τα... Καθόλου ομολογώ. Έτσι. Γι' αυτό τοποθέτησα και δεξιά την κονσόλα, να αφήσω μεγάλο χώρο να μπορείς να περνάς, ας πούμε, να έχει πρόσβαση το μπρος και το πίσω. Εύκολη. Θα το δούμε λιγάκι πιο αναλυτικά. Βλέπουμε κόμβους, βλέπουμε κατανάλωση από κάτω, είναι λίτρα την ώρα. Κάτσε να πιάσουμε ταχύτητα του ταξιδίου, όπου είναι στις 4.400 και εκεί πέρα θα πρέπει να είμαστε στους 23 περίπου. Είμαστε λίγο μίλοι, όπως βλέπεις. Είμαστε κόμβους, 25 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορούμε να πέσουμε λίγο πιο κάτω, να πάει δηλαδή πιο οικονομικά, να πάει στο 0,9, να πάει και 0,8 ακόμα. Γιατί τελικές μιλάμε, τελικές μπορούμε να πιάσουμε στους 36 κόμβους.
Πίσω μπορούμε να δούμε απλά τα πασαρελάκια και τις βάσεις της σκάλας και τα λοιπά, που είναι ευρύχωρα, να μπορείς να ανέβεις, να κατέβεις, έτσι, να πέσει στο νερό, να χωρέσουν, να έχει μεγάλη λεκάνη, να χωράει η μηχανή να διπλώνει μέσα κτλ. Και μετά θα πάμε στο μεγάλο ταμπούκι της Πρίμης. Ωραία. Όντως το είπες μεγάλο. Νομίζω χωράνε 2-3 άτομα μέσα. Ναι, βλέπω εδώ πέρα και αλυσίδα επιπλέον. Υπάρχουν και δεύτερα μέσα. Άλλη μπαταρία εδώ. Άλλη μπαταρία. Μέσα, όντως. Είναι μια έξτρα μπαταρία που το χρησιμοποιώ μόνο για το βυθόμετρο. Λοιπόν, εντάξει, εδώ πέρα όταν κάνω πολύ μεγάλα ταξίδια και χρειάζομαι και άλλο χώρο για καύσιμα κτλ. Βάζω άλλα 100 περίπου λίτρα καύσιμα, δηλαδή βάζω ένα 70, είναι άλλα 20 δεξιά-αριστερά. Να έχω βενζίνη, να πάω Σαντορίνη, να ξαναγυρίσω, να μην χρειαστεί εκεί να τρέχω, να βάζω βενζίνες από τα νησιά, ας πούμε. Μ' αρέσει να είμαι αυτόνομος στο θέμα των καυσίμων. Λοιπόν, αυτό είναι το πίσω κομμάτι. Εντάξει, το κλείνουμε. Μ' αρέσει και έτσι και η τσαχπινιά, διζαϊνιά στα πλατοκαθίσματα. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι καθήμενος πίσω, και δεν είμαι και μικρούλης, θα έχω και το boy αλλά και το size ας πούμε, έτσι να είναι πιο... δεν νιώθω κάποια ενόχληση στο γόνατο, ας πούμε, να με ενοχλεί εδώ το οτιδήποτε. Είτε πηγαίνοντας και από την άλλη μεριά, πάλι το ίδιο πράγμα είναι. Είναι μετρημένο να μπορέσει να βολέψει, να μην είναι. Δεν έχει το χώρο να απλώσει τα πόδια που λέει ο λόγος εδώ πέρα από πίσω. Από εδώ ναι, τα απλώνεις, αλλά δεν μπορούμε να τα κερδίσουμε και όλα. Να έχουμε και διπλή θέση καθίσματος, να έχουμε και καναπέ και να μπορούν να κάθονται και όλοι ξάπλα. Είναι τα μετρήματα τέτοια που να χωράει ικανοποιητικά. Εδώ βλέπω ένα καθισματάκι bucket. Ναι. Που ουσιαστικά προσφέρει μια άνετη θέση στον οδηγό και τη στήριξη line-up. Εμένα αυτό μου αρέσει, δεν ξέρω εσύ πώς το... Ναι, είναι ένα κάθισμα που μου αρέσει, το λατρεύω, το βάζω σε όλα μου τα σκάφη τα δικά μου, γιατί είναι ένα κάθισμα το οποίο μεγαλώνει, έτσι. Έρχεται μπρος-πίσω, ας πούμε. Ναι, έρχεται μπρος-πίσω, πάει δεξιά-αριστερά, εδώ είναι να γυρίσει, περιστροφή. Εντάξει. Από εδώ, από την άλλη. Να κάνω το καλαμάκι μου άμα θέλω και τα λοιπά. Και πάει μπρος πίσω. Λοιπόν, και από κάτω έχουμε ένα αποθηκευτικό χώρο. Από κάτω έχεις ένα αποθηκευτικό χώρο. Εδώ από κάτω βλέπουμε ότι έχεις άλλες δύο μπαταρίες. Άλλες δύο μπαταρίες, ναι. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άλλο λόγο ή πάγια είναι μπαταρίες? Νομίζω ότι σε εκείνο το σημείο το βάρος των μπαταριών, επειδή δίνω πολύ μεγάλη σημασία στο ζύγισμα του σκάφους, νομίζω ότι εκεί πέρα είναι το πιο σωστό σημείο ζύγισμα. Για να ζυγίζει το σκάφος ακόμα καλύτερα. Θα μπορούσε κάποιος, έτσι, αυτό το ταμπούκι να το κάνει μια ζωντανιέρα. Να βάζει μέσα καλαμάρια και σουτιές και τα λοιπά. Παιδί μου, για τα νερά, για και ψυγείο έχουμε κάτω. Κάτσε, δεν τελειώσαμε. Είμαστε πολύ αρχή ακόμα. Θέλω να σου κάνω όμως μια ερώτηση. Ναι. Είπες το ζύγισμα του σκάφους. Κάποιος θα σκεφτεί, ναι, κονσόλα τέρμα δεξιά. Βοηθητικός κινητήρας. Πάλι δεξιά. Πάλι δεξιά. Μπαταρίες δεξιά. Μεσοδεξιά. Μεσοδεξιά, ναι. Αισθάνθηκες στο σκάφος να πηγαίνει μονόπατα? Όχι. Και να σου πω, είναι κάτι το οποίο το κοίταζα. Ναι. Λέω, κάτσε. Ναι, υπάρχει ο λόγος, σαφώς. Όταν θα ρίξω βάρη από τα δεξιά, εδώ πέρα έχουμε έναν ασκό 100 λίτρων και είναι η ντουζιέρα μας. Είναι η ντουζιέρα. Άρα έχουμε άλλα 100 λίτρα από εδώ πέρα, άμα θέλουμε να βάλουμε νερό. Οπότε ναι, εγώ του έχω 20 λιτράκια μέσα. Ναι, άμα είμαστε μόνοι μας και θέλουμε κάπου να ισορροπήσουμε το σκάφος. Όχι, δεν υπάρχει πάλι λόγος. Δηλαδή το σκάφος όταν πλέει, πατάει στα παρετροπίδια και είναι ίσιο. Ναι, το είδα αυτό. Το είδα γιατί το κοίταγα. Μου έκανε εντύπωση. Λέω όλο δεξιά, κάτσε. Κι όμως, στην πλεύση του είναι σωστό. Να σου ανοίξω και το μαγικό ταμπούκι από εδώ. Για άνοιξε μου το, ναι, όντως. Εδώ λοιπόν 80-90 λίτρα ταμπούκι πάει μέχρι το κάθισμα, μέχρι τον καναπέ πίσω. Ναι. Με δικιά του απορροή νερού στον καθρέφτη πίσω, να μην μπερδεύεται με υπόλοιπα τμήματα της σεντίνας ή άλλα μέρη. Και αυτό εγώ το λέω ψυγείο. Το λέω ψυγείο γιατί πετάμε 2-3 σακούλια πάγο μέσα
και έτσι δεν χρειάζεται να κουβαλάμε ψυγείο για τα ψάρια μας κτλ. Εφόσον πρόκειται για ψαράδες. Αν θες τώρα να έχεις τα νεράκια σου, τα δροσερά μέσα, ή τα αναψυκτικά σου ή τις μπύρες σου, το χρησιμοποιείς κάπως έτσι. Όπως είπες, είναι σημαντικό ότι έχει απορροή που φεύγουν τα νερά, που μπορείς να το πλύνεις από τα ψάρια. Και να μην πάει μυρωδιά σε άλλα τμήματα. Ένας χώρος αποθηκευτικός, να μπουν. Εδώ έχω τώρα ένα φαρμακείο, βάζουμε τα χαρτιά μας μέσα και τα λοιπά. Διάφορα έτσι, χρήσιμα και έτσι, κάτι άμεσης ανάγκης, κανένα μαχαιράκι και διάφορα τέτοια. Βλέπω και υποπόδιο. Ναι, έχουμε ένα υποπόδιο τώρα, μια και έχουμε το καναπεδάκι εδώ πέρα. Όταν ρίξεις και δεν είσαι όρθιος, βολεύει πάρα πολύ. Όντως. Να μην γκρεμιώνται τα πόδια κάτω και να πατάνε. Γιώργο, να πούμε λίγα λόγια για την κονσόλα όμως. Να πούμε λίγα λόγια για την κονσόλα. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε μια αρκετά φαρδιά και ψηλή κονσόλα, ώστε να δημιουργεί ένα θώρακα, ώστε όταν ταξιδεύεις και το σπρέι και τον αέρα και το κρύο και τα λοιπά, όλα να σε προστατεύει, να μπορεί η κονσόλα να σε προστατεύσει. Μου αρέσει πάντα τις κονσόλες μου το κάγκελο να το αναπτύσσω έτσι, ώστε να είναι και χειρολαβές, να κρατιέται οποιοσδήποτε, να έχει κατευθείαν ένα άρπαγμα, να μπορούν να περάσει το χέρι και να κρατηθεί. Επίσης μπορούν να μπουν πάνω καλαμοθήκες, βάσεις τηλεφώνου κλπ. Οπότε το καγκελάκι μας αρέσει έτσι να είναι πλούσιο και να είναι πρακτικό. Βλέπω ότι έχεις ένα χώρο που μπορεί να βάλει το μεγαλύτερο σε διάσταση Fish Finder GPS Plotter. Ωραία, τώρα ναι, υπάρχει ένα 12 Garmin εκεί πέρα επάνω. Σου αφήνει όλο το χώρο. Μπορούν να μπουν και δύο, να μπει ένα 9 και ένα 5. Ναι. Μπορούν να έχει πάνω από την κονσόλα, μπορεί να βιδωθεί και να μπουν όργανα πλοήγησης και βυθόμετρα. Βλέπω και τα όργανα, ότι δεν σε δυσκολεύει κάτι, τα έχεις μπροστά σου ευανάγνωστα, βλέπεις τα πάντα. Είναι το ταμπλό εκεί πέρα που μπορούμε να βάλουμε και ηχοσύστημα και τα όργανα, άμα είναι 1, 2, 3, όσα δίνει η μηχανή. Και πινακάκια, ασφαλοδιακόπτες, φώτα πορείας, φώτα πλεύσης, το χειριστήριο εσωτερικό. Αυτό πολύ σημαντικό, κάτι που το έχω κάνει σε όλα μου τα σκάφη. Εσωτερικό χειριστήριο, να μην βρέχεται απ' έξω, να μην παθαίνει ζημιές με το καιρό και με την υγρασία, να τρώει όλο το κύμα εξωτερικά και να είναι πιο προσβάσιμο και πιο εύχριστο τιμόνι χειριστήριο. Όταν οδηγάς, όταν έχει καιρό, όταν παίζεις με τον καιρό, τιμόνι, χειριστήριο και σώμα πρέπει να λειτουργούν όλα μαζί. Όλα μαζί, έτσι ακριβώς. Εδώ πέρα είναι ένας άλλος χώρος κάτω από την κονσόλα, όπου τώρα πώς να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το χώρο. Εγώ συνήθως εκεί πέρα βάζω βαλιτσάκια με εργαλεία, με ψαράκια, με διάφορα τέτοια έτσι βαλιτσοπραγματάκια που τα βγάζω, τα επιλέγω. Ναι, μπορεί να είναι και εργαλεία, μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, ναι, έχουμε βάλει μια καλαμοθήκη έτσι όταν αλλάζουμε τόπους και τα λοιπά και δεν χρειάζεται. Και με τα πιασήματά του. Και εδώ ακόμα ένας αποθηκευτικός χώρος. Είναι ο ίδιος. Είναι και από... ο ίδιος, αλλά μας δίνει και την πρόσβαση στα ηλεκτρολογικά. Σαφώς. Ναι. Έχουμε δύο πλαϊνά ταμπούκια μπροστά, τα οποία άμα θέλουμε ενώνεται, υπάρχουν βάσεις γύρω-γύρω στα ταμπούκια και στις πλώρες και στα πλαϊνά. Ενώνονται και εδώ πέρα μπορεί να γίνει ένα sun deck, μια ξαπλώστρα για ύπνο, για ηλιοθεραπεία ή οτιδήποτε. Το οποίο γίνεται κρεβάτι. Το οποίο μαζεύει και μπαίνει μέσα στα ταμπούκια. Ξέρεις όμως, αυτό που βλέπω δεν απλά γίνεται ένα κρεβάτι, γίνεται διπλό. Full size. Ναι. Έτσι. Διπλό κρεβάτι. Ναι. Πρέπει να είσαι δύο και είσαι, ναι. Όντως. Πάμε να δούμε το χώρο. Βέβαια. 2,25 μήκος. Σοβαρό. 2,30. Ναι. Και το βάθος βέβαια έτσι φτάνει μέχρι και το βάθος και το πλάτος. Δηλαδή είναι, το άνοιγμα πάνω είναι μικρό, αλλά μέσα είναι τεράστιο. Έτσι. Δηλαδή εκμεταλλεύεται όλο το μπαλόνι από κάτω. Έτσι ακριβώς. Είναι τεράστιος ο χώρος. Λες το άνοιγμα μικρό, αλλά είναι ιδανικό στο να περάσει και το ψαρωτούφεκο και με το μουλίνε. Ναι, όλα αυτά περνάνε. Και το καλάμι με το μηχανισμό του, είτε κάθετου είτε οριζοντίου τυπάνου. Παίρνει 20 ψαροντούφεκα, 6 καλάμια, βατραχοπέδιλα, σκηνή μπορεί να βάλεις μέσα, sleepy bag, δηλαδή επειδή όλα αυτά τα πράγματα που σου λέω, ακόμα και καρεκλίτσες. Έχω βάλει πλήρη εξοπλισμό, έτσι.
και ακόμα και πλήρη εξοπλισμό κάμπινγκ μόνο στη μία πλευρά, σε αυτή. Είναι γιατί, κοίτα, από κάτω είναι, είναι μισό μέτρο, είναι κάτω από τα μπαλόνια όλο το κομμάτι. Έχει χώρο. Λοιπόν, και απ' την άλλη, αυτό το αφήνω και αναπτύσσεται μέχρι την πλώρη μπροστά. Ναι, φτάνει. Ναι. Φτάνει μέχρι... Ναι, μέχρι την πλώρη, μέχρι εκεί. Ναι, ναι. Ενώ το δεξί το κόβω στο στρίτσο. Εκεί το κόβω. Εδώ το κόβεις, ναι. Ωραία. Τώρα εδώ εγώ τι θα βάζα τα μπαλονάκια μου, Ναι. για να πάω όταν πάω και σε κάνα λιμανάκι να πλαγιοδετήσω ή να μπω ανάμεσα από σκάφη να κρεμάσω 4 μπαλονάκια γύρω από το σκάφος, βάζω σκοινιά, βάζω διάφορα τέτοια πράγματα, καμιά τρόμπα ίσως, έτσι έχει διάφορες τέτοιες... Λοιπόν. Μ' αρέσει που το κράταγα, λες και ναι. όχι, έχουν μπει αμορτισεράκια, το οποίο το κάνουν πάρα πολύ εύκολο. Λαμπορκίνι μου το έκανες. Χρειάζεται σε αυτό στο μακρύ ταμπούκι, επειδή θα βάλεις πράγματα, είναι μακρόστενο, καλό είναι να έχει μια βάση να κρατιέται. Τώρα τα πιο μικρά ταμπουκάκια δεν χρειάζεται, το κρατάς. Και εδώ έχουμε πρόσβαση. Εδώ πέρα έχουμε σε ένα ρεζερβουάρ μεγάλο, το οποίο κατ' εξαίρεση το έχω φτιάξει εγώ γύρω στα 160-170 λίτρα. Και άλλο χώρο μπροστά για σκοινιά κτλ. Μεγάλος χώρος. Μεγάλος χώρος. Μα το χρησιμοποιώ. Προσβάσιμο. Ουσιαστικά αυτό είναι φεδρικό τάγκ καυσίμου, έχεις κάνει. Όχι, αυτό είναι το κυρίως τάγκ. Ναι. Το οποίο είναι, σου λέω, κοντά στα 60-170 λίτρα. Άλλος λίγος χώρος εκεί, σου είπα ότι πίσω μπορώ να βάλω άλλα 100 περίπου. Ναι. Οπότε σου είπα να είμαι αυτόνομος στις μετακινήσεις. Λοιπόν, τώρα πάμε εδώ στο μπροστά, έτσι. Ναι, πάμε σε ένα τριγωνικό της πλώρης. Ωραία. Το οποίο και αυτό... Τώρα εκεί πέρα τι έχω βάλει τα κυκλικά σωσίβια, 2 μεγάλα κυκλικά σωσίβια. Δηλαδή... Είναι τα μεγάλα, ναι. Ναι, με το σκηνή. Και το χώρο, ότι φαίνεται αρχικά μαζεμένος μικρός, αλλά και ό,τι χωράει μέσα. Εντάξει. Λοιπόν. Έχει τα σωστικά του, βεγγαλικά, καπνογόνα κτλ. Λοιπόν, και να πάμε και στο τελευταίο, το οποίο είναι και το κυριότερο. Δεξιά έχουμε πλευστική σχεδία. Τι λες τώρα? Των 3 ατόμων βέβαια. Και αριστερά έχω 6 σωσίβια. Είναι και η πλωτή άγκυρα μέσα και έχω και 40 μέτρα αλυσίδα. Οπότε όλος ο χώρος της πολυστερικής πλώρης όλο είναι εκμεταλλεύσιμο. Είναι εκμεταλλεύσιμο, ναι. Γιώργο μου, σε ένα σκάφος που θα το χαρακτήριζα σε σφήνα. Ναι, στενό. Έχεις καταφέρει και έχεις δημιουργήσει τόσους χώρους. Πολλούς. Που δεν του το είχα. Άπειρους. Δεν του το είχα. Είναι παντού εκμεταλλεύσιμο και παντού προσβάσιμο. Ήταν αυτό που με ενδιέφερε πάντα και σε όλα μου τα σκάφη είναι έτσι σχεδιασμένα. Να μην σου κρύψω τίποτε. Να έχεις παντού πρόσβαση. Έτσι. Ένα φουσκωτό δεν χρειάζεται να έχει τυφλούς χώρους θαμμένους. Θα μπορούσε να είναι προσβάσιμοι αυτοί οι χώροι και να μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις. Λοιπόν, τα μπαλόνια του είναι τα μπαλόνια του που είναι το μέσο άνωσης, που το κρατάνε δηλαδή στην επιφάνεια το σκάφος σε περίπτωση που πάρει νερά. Οπότε όλοι οι υπόλοιποι χώροι μπορούν να μην είναι κλειστοί και θαμμένοι και να είναι προσβάσιμοι. Όντως. 2.500 λίτρα χώροι. 2,5 κυβικά. Μ' αρέσει να είμαι πρακτικός. Δεν ξέρω αν είναι όμορφο το σκάφος μου και δεν με νοιάζει τόσο να είναι όμορφο. Έχω φροντίσει και πιστεύω ότι το έχω όμορφο για μένα, έτσι όπως εγώ πίστευα να είναι όμορφο. Αυτό που με ενδιαφέρει να είναι πρακτικό. Όταν πηγαίναμε παλιά 2, 3, 4 άτομα με 5 μέτρα, με 5,5 μέτρα σκάφος και δεν είχαμε να πατήσουμε τα πόδια μας, σπάγαμε τα ψαροντούφεκά μας, έπαιρνε ξαφνικά ο αέρας το πέδιλο, ας πούμε, χάραμε το πέδιλο, γιατί δεν υπήρχαν χώροι να βάζουμε τα πράγματά μας. Τα έχει ζήσει. Έπρεπε να έχει ρολμπάρ οπωσδήποτε για να δένουμε τα όπλα, όρθια, έτσι, ή να τα δίνουμε πάνω στο μπαλόνι, έτσι, και κάποια στιγμή ξαφνικά να τα κυνηγάμε μέσα στη θάλασσα. Ή κάποιος. Ναι, κάποιος αγκαλιά. Κάποιος αγκαλιά και βέβαια να μην έχει περάσει και με σιλικόνες τα μπαλόνια, γιατί όπως τα κρατάει αγκαλιά έτσι έφευγε και κατευθείαν μέσα. Λοιπόν, είναι όμορφο το σκάφος. Χαίρομαι. Έκανες τον συνδυασμό και είναι και πρακτικό το σκάφος. Χαίρομαι. Είναι τίμιο και αυτά που λες, αυτά προσφέρει. Όλα τα σκάφη πάνε καλά, Γιώργο. Εγώ είμαι αυτής της άποψης. Όλα τα και ειδικά τα φουσκωτά πάνε καλά.
Εάν ένα σκάφος το ζυγίσεις καλά, ας μην είναι καλό από κατασκευή σας, είναι ένα σκάφος το οποίο δεν μελετήθηκε, δεν το μελετήσαν, δεν πιάσανε, ας πούμε, να το πήρανε μια πιο έτοιμη γάστρα, κάτι που είχαν ακόμα και από πλαστικό, την αναπτύξανε, την κάνανε, βγάλανε ένα φουσκωτό. Οκ, ωραία. Δεν θα πάει κακά, θα πάει καλά. Έτσι. Αν πιάσεις να το ζυγίσεις, θα πάει ακόμα καλύτερα. Αν εσύ που το χειρίζεσαι το σκάφος, ξέρεις να το πας με τη σωστή ταχύτητα στο συγκεκριμένο καιρό που σου είχε εκείνη τη μέρα και με τη σωστή ρότα, με τη σωστή πορεία, θα πάει ακόμα καλύτερα. Τώρα, αν θα σε βοηθάει και το σκάφος και η γαστρούλα του κτλ., θα πάει ακόμα πιο καλά. Λοιπόν, άρα έχουμε τρεις παράγοντες λοιπόν, που θα βοηθήσουν σε ένα σκάφος να το πούμε ότι έφτασε στο 100%. Έτσι. Λοιπόν, όλα τα σκαφάκια πάνε καλά. Καλώς ζύγισέ το, πήγαινε το και με σωστή ταχύτητα, θα πάει καλά. Άμα βοηθάει και το σκάφος και αυτός που το οδηγάει, άμα ξέρει κιόλας να το πάει. Το σημαντικότερο, έτσι, μην το ξεχνάμε. να το πάει. Έτσι. Μπαλόνια χρησιμοποιώ Ιπαλών Νεοπρέν 1200 και 1709 ανάλογα τις ανάγκες του καθενός. Με παρέσυρε η ροή της κουβέντας και Ιπαλών Νεοπρέν. 4 αεροθάλαμοι, 2 σε κάθε πλευρά. Το hard nose είναι αυτό που βοηθάει πάρα πολύ στην αντοχή των μπαλονιών, στο να πηγαίνει ένα σκάφος και να καρφώνει έτσι, πάνω σε καιρούς και τα λοιπά, ένα σκάφος που δεν είχε hard nose και ήταν με ένα φιλετάκι πιασμένο το μπαλόνι γύρω-γύρω, ας πούμε, έχουν φύγει μπαλόνια πίσω από την κονσόλα άπειρα, ας πούμε. Λοιπόν, αυτά τα σκάφη που χρησιμοποιούν την πολυεστερική πλώρη και φωλιάζει το μπαλόνι μέσα, δίνουν παραπάνω αντοχές και παραπάνω χρόνια σε ένα μπαλόνι. Αυτό λοιπόν ήταν το Aegean 616. Όσο και το μήκος του. Όσο και το μήκος του. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.